κομμάτι από το 2008 καλοκαίρι που βρήκαμε τον drummer μας, τον Νίκο Θωμασίρο, να είναι καλά όπου είναι. Και το maximum που έχουμε φτάσει σε μέλη είναι 8, με το πιο γερό line-up σε άτομα τέλος πάντων ήταν με ένα ακόμα παιδί, τον Δημήτρη Χανσόπουλο, που είναι ταχυδρόμος με ποδήλατο στην Ολλανδία αυτή τη στιγμή. Got me a fucking feel that I don't know what it's time for. It's what full of opinions in the mains. The other one's a thing that I'm trying to be part of something. I rather think you grew back to me back then. Like I said, I'm a master, I'm a master commission. Thinking me creation, that's a mess of the air. Fucking bubble moms and the minds. Just because we put on a creative time. And it's all good, it's way ahead come. Η μουσική της μπάντας κατ' εξοχήν τη γράφει ο Χρήστος στα περισσότερα κομμάτια. Φυσικά ο καθένας βάζει τα δικά του μέρη, όπου μπορεί και θέλει. Ο Γιώργος γράφει τα μπάτσα του. Όπου φλιαρεί, του λέω μην φλιαρεί, αλλά φλιαρεί. Τα drums είναι κάτω από τους drummers και έτσι σε ενορχιστρώθηκε λίγο η κυριαρχία. Έχω την εντύπωση ότι η μουσική των Bad Beat δεν είναι πάρα πολύ εύκολο άκουσμα για τον κόσμο στην Ελλάδα, για το κοινό της Ελλάδας. Είναι πολύ περίεργες οι μελωδίες και οι συνθέσεις. Η μουσική του Melody. Παρατηρώ ότι έχουν αλλάξει λιγάκι τα πράγματα από προηγούμενα χρόνια. Νομίζω ότι όλο και περισσότερο έρχονται μπάντες που ακούμε, πηγαίνουμε σε live, σαποτάρουμε. Γενικότερα, ό,τι έχει να κάνει με ελληνική σκηνή, περισσότερο punk rock θα έλεγα και hardcore. Εμείς σαν Bad Beat πηγαίνουμε και είμαστε εκεί και υποστηρίζουμε, όπως και αντίστοιχα τα άλλα παιδιά από τις άλλες μπάντες έρχονται σε εκτός μας live κλπ. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι έχει αρχίσει μια τροπή προς τη λίγο πιο ποιοτική μουσική στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια. Ή τουλάχιστον είναι αυτό το feedback που παίρνω εγώ από τα άτομα που συναναστρέφουν. Σαν μπάντα στηριζόμαστε πλήρως και επιφλά στον ηγέτη μας, τον μεγάλο αυτό άνθρωπο, τον Χρήστο. Ο οποίος μας καθοδηγεί, μας οργανώνει, έρχεται στις πρόβες μετά από 12 ώρες στη σχολή, κουρασμένος, υδρωμένος ενίοτε γιατί έρχεται τρέχοντας και ας έχει τα μάξι. Και αν δεν ήταν αυτός, πραγματικά θα ήμασταν ένας κορποχώρι, ο καθένας θα κάνει τις μαλακίες του, ο Ζαφίρας Λούις, η Στέλλα, ο Κώστας όχι, είναι συνετός και ο Βαγγέλης. Σε 5 χρόνια αυτή η μπάντα, αν ξεπεράσουμε το 2013 όλοι μας, θα μπορούσε να έχει καταφέρει πάρα πολλά. Δημιουργώντας ένα νέο είδος, θα μπορούσαν να είμαστε πλούσιοι, διάσημοι και γαμάτοι γενικά.